Πήγαινε να το δώσω οπουδήποτε θέλεις και επέστρεψε δίπλα μου. Επέστρεψα. Πολύ ωραία. Τώρα θα ήθελα να σκεπάσεις τα υπόλοιπα αντικείμενα έτσι ώστε να μην έχω οπτική πρόσβαση. Το έκανα. Πάρα πολύ ωραία. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ζητήσω από το κοινό να φορέσει τη μάσκα που του έχει δοθεί. Αυτό σας το ζητώ διότι θα ήθελα να μην έχω εκφράσεις και συναισθήματα έτσι ώστε να οδηγηθώ στο αντικείμενο. Όταν τελειώσουν, ειδοποίησέ με. Ναι. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι. Πάρα πολύ ωραία. Θα σας ζητήσω να σηκωθείτε όλοι όρθιοι. Βάσια, είσαι το μοναδικό άτομο που μπορεί να με οδηγήσει στο αντικείμενο. Θέλω λοιπόν να με κατευθύνεις νοερά με τη σκέψη. Θέλω να συγκεντρωθείς και να μην σκέφτεσαι τίποτα άλλο εκτός από το άτομο που έχει το αντικείμενο. Θέλω να σκέφτεσαι αυτό το άτομο έντονα. Μπορείς να το κάνεις αυτό για μένα? Τίποτα άλλο. Μόνο αυτό το άτομο. Βάσια, δεν θέλω να σταματήσεις να το σκέφτεσαι. Βάσια, πλησίασέ με. Η αριστερή πλευρά θέλω να κάτσει όλη κάτω. Βάσια, θέλω να φέρεις δίπλα το χέρι σου το δικό μου, μ' αγγίξεις και απλά θέλω να σκεφτείς αν είναι άντρας ή γυναίκα. Όλοι οι άντρες θέλω να καθίσουν κάτω. Θα ήθελα να επαναλάβω οποιοδήποτε έχει το αντικείμενο να μην το φανερώσει και να το έχει καλά κρυμμένα πάνω του. Έλα μαζί μου. Μην βγάλεις τη μάσκα.
Βάσια, θέλω να καθίσεις εδώ. Ας πέσουν οι μάσκες, λοιπόν. Είναι αυτή? Βάσια, νωρίτερα σου έδειξα ένα απόσπασμα, το οποίο περιείχε υποσυνείδητα μηνύματα που θα σε κατέληγαν σε μία και μοναδική επιλογή. Πιστεύεις πως είχες μια συνειδητή επιλογή? Ναι. Μπορώ να ξέρω το όνομά σου? Νετελίνα. Αν έχω στείλει το σωστό υποσυνείδητο μήνυμα, αυτό που διάλεξες θα πρέπει να ήταν μια αποκριάτικη μάσκα. Ναι. Αυτό ήτανε? Ναι. Μπορείς να μας δείξεις? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ και θέλω. Το βρήκε, εντάξει. Δεν έχω να πω τίποτα στην εκπομπή τώρα. Λοιπόν, Βιλεντώνη, καλά τα πήγαμε, έτσι. Αυτό πιστεύω κι εγώ. Μάλιστα. Σε παραδίδω στο Γιούρι για την ετοιμιγορία του. Ευχαριστώ. Βιλεντώνη, Μου άρεσε η όλη ιδέα του κοινού μας να φοράει μάσκες. Φαίνονταν όλοι πολύ σουρεαλιστικά μέσα στο στούντιο. Εσύ, χρησιμοποιώντας την εξαιρετικά κοφτερή αίσθησή σου της ανίχνευσης, κατάφερες να μας παρουσιάσεις ένα ακριβές έβριμα. Μια πολύ πιστική επίδειξη. Μ' άρεσε πολύ.